Ποιος έφαγε τα μπισκότα μου? Εγώ, γιατί? Δεν το πιστεύω ότι έφαγε τα μπισκότα μου. Τα κρατούσα για τα γενέθλιά μου. Τους κάνεις έτσι ρε μαλάκα για ένα μπισκότο? Για ένα μπισκότο, τα ήθελα και τα γενέθλιά μου. Έχουμε 2 μέρες γενέθλια, τι λες? Εγώ καταλάβω τι γίνεται αυτό για ένα μπισκότο. Ένα μπισκότο. Αυτό δεν γίνεται για το μπισκότο. Γίνεται επειδή δεν είσαι αδερφός και δεν ρωτάς. Sorry, δεν ήξερα ότι ένα πακέτο έχει πάνω από 10 μπισκότα. Δεν το πιστεύω ότι για άλλη μια φορά πήρε κάτι από μένα και δεν με ρώτησε. Εν τω μεταξύ έχουμε τα ίδια μπισκότα άλλες 3 φορές. Δεν είσαι αδερφός για μένα. Τελείωσε. Οκ. Κάντε follow στο Instagram για περισσότερα βιντεάκια και για να είστε εσείς πρώτοι που θα τα βλέπετε. Καλή πως μ' άφησα έτσι.